Καλησπέρα, I am Βασιλική Community Free Conscious Call, Κυριακή 10 Δεκέμβρη 2023, κιόλας πάει να τελειώσει η χρονιά. Wow, πότε ήταν καλοκαίρι, πότε ήταν φθινόπωρο, πότε τελειώνει η χρονιά. Λοιπόν, η πρόθεσή μου γενικά είναι να κάνω την ελεύθερη κλίση κάθε Κυριακή, καθαρά για σας. Είναι και για μένα η μόνη μέρα που έχω έτσι να παίρνω μια ανάσα και η αλήθεια είναι ότι αυτό εδώ που βλέπετε χρειάζεται και προετοιμασία, χρειάζεται και να φύγουν τα email και να γίνει κάποια δουλειά και κάθε φορά θέλω να μοιράζομαι μαζί σας πράγματα και ξεκινάω σήμερα με το καλό κάτι που είχε περάσει έτσι από το μυαλό μου και από την καρδιά μου πολλές φορές. Να αρχίσω σε αυτήν εδώ την κλίση να μοιράζομαι μαζί σας μουσική μου. Πιστεύω ότι και θα έχετε την δυνατότητα να βλέπετε έτσι αποκλειστικότητες, πράγματα που, εντάξει, υπάρχουν κάποιες μουσικές που μπορείτε να τις βρείτε δημοσιευμένες και υπάρχουν και πολλές μουσικές που ακόμη δεν έχουν κυκλοφορήσει ή που θα έχετε την αποκλειστικότητα να βλέπετε κάποια projects που έχω κάνει και για να είμαι ειλικρινής είναι κάτι πολύ ζωντανό, οπότε να δούμε τι εκπλήξεις θα φέρει. Αλλά με το καλό σήμερα ξεκινάω να μοιράζομαι μαζί σας και μουσικές μου και με αυτόν τον τρόπο και να σας διασκεδάζω και ε, να μοιράζομαι μαζί σας και ένα μεγάλο κομμάτι της καρδιάς μου και της ψυχής μου. Διασκέδασέ μας λοιπόν. Ναι. Και Όμορφα. είναι και μια αποκλειστικότητα, έτσι. Δηλαδή, γενικά, συνήθως δεν είναι και πολύ εύκολο να βρεις τις δικές μου τις δουλειές. Είναι λίγο ιδιαίτερα τα πράγματα. Οπότε, bear with me, αγαπημένοι μου, θα αρχίσετε να βλέπετε στις ελεύθερες κλήσεις ιδιαίτερα πράγματα και εκπλήξεις. Ξεκινώντας από σήμερα. Λοιπόν, και τη συζήτηση στη Βουλή. Την αναμονή και της απόφασης της Ευρωπαϊκής. Αν κάποιος βλέπει τηλεόραση, κύριε Μιχάλη, θα σας έλεγα καλύτερα να μην βλέπετε τηλεόραση καθόλου, καμία στιγμή, πόσο μάλλον τώρα που είστε στην κλίση. Και σας έχω μιουτάρει γιατί ακούστηκε δυνατά. Λοιπόν, επειδή θα σας κάνω ένα energy update τώρα, αν θέλετε να είστε μιουταρισμένοι καλύτερα. Οκ. Ωραία λοιπόν, βρισκόμαστε προς το τέλος της χρονιάς. Είναι πολύ λογικό κάθε φορά στο τέλος της χρονιάς να κάνουμε έναν απολογισμό. Και καλά κάνουμε δηλαδή. Καλά θα κάνουμε να κάνουμε αυτόν τον απολογισμό. Γιατί πριν μπούμε στη διαδικασία να συντονιστούμε με τη νέα ενέργεια της χρονιάς, της νέας χρονιάς και να θέσουμε τους στόχους μας, και πάντα σας ενθαρρύνω και πάντα το δουλεύουμε αυτό, αν θυμάστε και πέρσι, κάνουμε και κάποιες διαδικασίες για να θέσουμε τους στόχους και τις προθέσεις για τη νέα χρονιά και ξέρετε δεν είναι ευνόητα πράγματα αυτά, χρειάζεται να τα δουλεύουμε, χρειάζεται να καθόμαστε και να φτιάχνουμε τα πλάνα μας, τους στόχους μας και να κάνουμε ένα check-in με τον εαυτό μας και να βλέπουμε τι πετύχαμε, τι δεν πετύχαμε, πού χρειάζεται να καταβάλουμε μεγαλύτερη προσπάθεια. Χρειάζεται αυτό το πράγμα. Τώρα λοιπόν είμαστε ένα βήμα πριν. Σημειωτέων κιόλας δεν ξέρω τι έχει γίνει, τουλάχιστον στην πόλη που ζω εγώ στην Αθήνα, αλλά βλέπω ότι φέτος υπάρχει μία παράκρουση, να το πω. Ο κόσμος κυκλοφορεί υπερβολικά πολύ έξω και υπάρχει υπερβολική κίνηση στους δρόμους ακόμα και τις μέρες αυτές που είμαστε αρκετές μέρες πριν τα Χριστούγεννα, όχι πάρα πολλές, αλλά έχουμε μπροστά μας 2 εβδομάδες. Δεν ξέρω τι γίνεται ακριβώς, παρατηρώ έτσι κάποιες διαφορές στη συμπεριφορά των ανθρώπων. Δεν ξέρω αν είναι έξω για κάποιο συγκεκριμένο λόγο ή για αυτούς τους λόγους του να ψωνίζουν οι άνθρωποι κλπ. Εγώ βλέπω ανθρώπους να δυσκολεύονται και να πιέζονται. Αλλά παρατηρώ το φαινόμενο. Καλό είναι που οι άνθρωποι βγαίνουν έξω. Καλά είναι να πηγαίνουν και στη φύση βέβαια και όχι στους δρόμους για να μπορούμε να κυκλοφορούμε και λιγάκι. Να έχουμε και μια στοιχειώδη ποιότητα ζωής. Τώρα όσον αφορά το ενεργειακό κομμάτι, εγώ σήμερα θα σας κάνω κάποιες υπενθυμίσεις και είμαι σίγουρη ότι κάποιοι χρειάζεστε να ακούσετε αυτά τα μηνύματα που θα δώσω.
αν όχι όλοι. Λοιπόν, από ό,τι ξέρετε, εμείς είμαστε συντονισμένοι με το φως. Το θέμα μας είναι το φως, το θέμα είναι να είμαστε στο φως, να συντονιζόμαστε στο φως, και όταν λέμε φως τι εννοούμε? Εννοούμε τη φωτεινή πλευρά του εαυτού μας. Εννοούμε τον εαυτό μας που βλέπει το ποτήρι μισογεμάτο. Τον εαυτό μας που παρόλο που η ζωή μας είναι δύσκολη, παρόλο που περνάμε μεγάλες δοκιμασίες και ατομικά και ως ανθρωπότητα, είμαστε ευγνώμονες, βρίσκουμε πράγματα κάθε μέρα να είμαστε ευγνώμονες, και μόνο που είμαστε ζωντανοί και αναπνέουμε και λειτουργεί η καρδιά μας και βλέπουμε και ακούμε και έχουμε κάποιους ανθρώπους που μας αγαπάνε και έχουμε μια στέγη και έχουμε, χρειάζεται να είμαστε ευγνώμονες και να το θυμόμαστε. Παρ' όλα αυτά, να σας πω ότι ενεργειακά ένας λόγος που η ανθρωπότητα βιώνει πολύ έντονες καταστάσεις αυτή τη στιγμή είναι ότι υπάρχει και πολύ έντονη εισρωή plasma energy, δηλαδή ενέργειας πλάσμα, που είναι φωτεινή ενέργεια πολύ υψηλής δόνησης, όπου το σώμα μας τη δέχεται αναλόγως με το σε ποια κατάσταση είναι και σε ποια δόνηση εκπέμπει. Αυτό σημαίνει ότι, για να σας το πω απλά, οτιδήποτε στη ζωή μας είναι δυσαρμονικό, αυτή η ενέργεια το πολεμάει, το χτυπάει, και γι' αυτό και περνάμε δύσκολα. Οποιαδήποτε σχέση, οποιαδήποτε εργασία, οποιαδήποτε κατάσταση, συνθήκη, μέρος, την ανεχόμαστε, παρόλο που υπάρχει κάποια τοξικότητα, η ενέργεια αυτή θα την πολεμήσει. Με κάποιο τρόπο θα προσπαθήσει να τη βγάλει από τη ζωή μας. Το ίδιο ισχύει και για το σώμα μας. Βγάζοντας πόνους ή ασθένειες ή οποιοδήποτε θέμα υγείας, η ενέργεια αυτή μας δείχνει ότι υπάρχουν δυσαρμονικές συχνότητες στο σώμα μας, οι οποίες ήρθε η ώρα να φύγουν από το σώμα μας. Όλο αυτό γιατί συμβαίνει? Συμβαίνει για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε όπως προχωράει και ο πλανήτης μας. Γιατί εμείς μπορεί να χανόμαστε κάθε μέρα στην καθημερινότητα και στα θέματα της ζωής μας και της πραγματικότητας που απ' τη μία νομίζουμε ότι βιώνουμε. Παρ' όλα αυτά, η γη προχωράει και μαζί της προχωράμε κι εμείς. Προχωράει προς την πέμπτη διάσταση, προχωράει προς ανώτερες δονήσεις, και ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στο σώμα μας. Στην πνευματικότητα λέμε, ό,τι συμβαίνει είναι για καλό μας. Μα σου λέει ο άλλος, μα αρρώστησα, είναι για καλό μου? Ναι, προφανώς είναι για καλό σου, γιατί η διαδικασία αυτή και θα σε κάνει πιο σοφό και θα σε βάλει σε μια δοκιμασία η οποία μέσω του πόνου θα πάρεις πολλές επιγνώσεις και θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος, και γιατί θα καθαρίσεις ό,τι πλέον δεν σε υπηρετεί. Μέσα από αυτόν τον τρόπο? Ναι, μέσα από αυτόν τον τρόπο. Το σίγουρο είναι ότι το έχει επιλέξει η ψυχή σου, δεν το θυμάσαι. Οπότε εδώ έρχεται και η σημασία της αποδοχής, που είναι πολύ μεγάλη. Άρα, όπως και να έχει, έχουμε να κάνουμε με το φως. Τι γίνεται τώρα? Το φως από τη φύση είναι ελκυστικό. Δηλαδή, όταν λάμπουμε έντονα, όταν το φως μας φαίνεται, προσελκύουμε και άλλα μεγάλα φώτα. Και άλλα φώτα συμβατής συχνότητας. Τα φώτα αυτά μπορεί να έρθουν με τη μορφή ανθρώπων στη ζωή μας, ευκαιριών, ακόμη και αγγέλων. Περπατούσα, λέει, και ήρθε ένα λευκό φτερό από το πουθενά. Πολύ ωραία. Ο φύλακας αγγελός σου, επειδή δεν μπορεί να εμφανιστεί μπροστά σου, γιατί αν τον δεις μπροστά σου, εκτός ότι είναι μια σπήρα φωτός και δεν είναι ακριβώς σε ένα ανθρώπινο σώμα όπως είσαι εσύ, ίσως να μπορεί να πάρει μια μορφή με λευκά φτερά, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι ότι εκδηλώνεται στην πραγματικότητά σου το μήνυμα με έναν τρόπο που εσύ να μπορείς να το δεις και να μπορείς να το δεχτείς και να το αντιληφθείς στο πλαίσιο της συνείδησής σου. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν,
υπάρχουν θεϊκά όντα, άγγελοι, δάσκαλοι, ο Χριστός, η Παναγία, οπουδήποτε συνδέεται ο καθένας σε επίπεδο πνευματικότητας, τα οποία μας προστατεύουν, τα οποία μας κρατάνε σε έναν ιερό και ασφαλή χώρο, ώστε να μπορούμε να διαφυλάσσουμε και να είμαστε το φως που είμαστε. Ειδικά αυτή την περίοδο. Τώρα, τι σημαίνει να είμαστε φως? Είμαστε φως όταν εκφράζουμε τον αυθεντικό μας εαυτό. Με τρόπο που δεν ντρεπόμαστε και δεν απολογούμαστε. Ξαναλέω, το να είσαι φως σημαίνει να εκφράζεις τον ατομικό αυθεντικό σου εαυτό με τρόπο που δεν ντρέπεσαι και δεν απολογείσαι. Δηλαδή, αν σε πειράξει κάτι σε κάποιον, του λες «με πείραξε». Αν κάνει κάποιος μια υπέροχη πράξη, πάλι του το δίνεις, του το αποδίδεις και λες «ήταν υπέροχο αυτό που έκανες, ευχαριστώ πολύ». Όταν υπάρχει μια δυσκολία, μια τοξικότητα σε μια κατάσταση, είμαστε ειλικρινείς και το λέμε. Σταματάμε να χειραγωγούμε τους άλλους ανθρώπους, σταματάμε να δίνουμε τον έλεγχο στο εγώ και το δίνουμε στο φως. Το δίνουμε στον αυθεντικό μας εαυτό. Ας μην μιλήσω για ανώτερο εαυτό τώρα, ας μιλήσω για αυθεντικό εαυτό. Το ίδιο πράγμα είναι. Αυτό είναι το φως. Εκεί είμαστε φως. Όταν αρχίζουμε και γινόμαστε διαφανείς με τον εαυτό μας και με τους άλλους. Μια φορά μου είχε πει μια ψυχολόγος, εντάξει μου λέει Βασιλική μου, να είμαστε ειλικρινείς, αλλά μην είμαστε και διαφανείς. Γιατί να μην είμαστε διαφανείς? Από φόβο. Από φόβο τι? Μήπως ο άλλος ο άνθρωπος δει την αδυναμία μας? Μήπως δει τι? Την ανασφάλειά μας? Μήπως δει το αδύναμο σημείο μας? Μου είχε πει μια φίλη μου παλιά, εντάξει, στα προσωπικά μου λέει δεν δείχνουμε που νιώθουμε αδυναμία ή ανασφάλεια. Κατά τα άλλα μιλάμε για αγάπη. Τι σοϊ αγάπη είναι αυτή? Οι άνθρωποι αγαπιούνται και συνεργάζονται και βρίσκονται μαζί και συνδημιουργούν για να θεραπεύσει ο ένας τον άλλον, για να εξελίξει ο ένας τον άλλον, για να εξελισσόμαστε μαζί. Αν δεν είμαστε διαφανείς και αυθεντικοί, πώς θα συμβεί αυτό το πράγμα? Από τη χειραγώγηση, από το εγώ και το τραύμα μας. Δεν μπορεί αυτό να γίνει από αυτή τη συχνότητα. Αν αισθάνεστε λοιπόν ότι μέχρι τώρα στη ζωή σας έχει χρειαστεί να χαμηλώσετε το φως σας ή να κρύψετε τα ταλέντα σας προκειμένου να χωρέσετε σε ορισμένους χώρους συμπεριλαμβανομένης και της οικογένειάς σας, να ξέρετε ότι αυτή είναι μια ζωή στην οποία αυτό το lifetime, αυτή η ενσάρκωση που ζούμε, είναι μια ζωή στην οποία η ψυχή σας έχει επιλέξει να ξεπεράσει τους περιορισμούς, τις περιοριστικές πεποιθήσεις, τα όρια και τους φραγμούς που κρατάνε την ψυχή ελεύθερη από το να είναι αυθεντική και να βιώνει αυτό που πραγματικά χρειάζεται για την εξέλιξή της. Οπότε βρισκόμαστε σε ένα σημείο που το βλέπουμε αυτό και ήρθε η ώρα να το κάνουμε. Και ο τρόπος για να ξεκινήσουμε να το κάνουμε είναι με το να βλέπουμε τον αληθινό μας εαυτό. Καταρχάς να τον βλέπουμε οι ίδιοι, να τον αναγνωρίζουμε και να τον αγαπάμε, να τον αποδεχόμαστε. Κανείς δεν είναι τέλειος, δεν πρόκειται περί τελειότητας. Το ζητούμενο είναι η αγάπη και η αποδοχή. Βλέπεις ανθρώπους που το καταλαβαίνεις και από την έκφραση του προσώπου τους, ότι δεν έχουν αποδεχτεί τον εαυτό τους, δεν έχουν αποδεχτεί τα τραύματά τους, δεν έχουν συγχωρέσει άλλους ανθρώπους. Δεν φαίνεται αυτό. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να προχωρήσει σε 15 πνευματικές κοινότητες να είναι, να κάνει σεμινάρια, να κάνει master classes, να κάνει πράγματα, αν δεν κάτσει να δουλέψει με τον εαυτό του, να αγαπήσει και να αποδεχτεί τον εαυτό του
πώς θα προχωρήσει στη ζωή του, πώς θα προχωρήσει η συνείδησή του, πώς θα προχωρήσει πρακτικά και πώς θα βελτιώσει τη ζωή του. Ξέρετε, το σύμπαν δεν μπορούμε να το κοροϊδέψουμε. Το έχω ξαναπεί αυτό σε βίντεο. Ίσως μπορούμε να κοροϊδέψουμε ένας τον άλλον για κάποιο διάστημα. Το σύμπαν, το Θεό, τη θεϊκή νοημοσύνη, τα θεϊκά πνεύματα, τους αγγέλους, τους δασκάλους, δεν μπορούμε να τους κοροϊδέψουμε. Είμαστε απλά κύτταρα. Και ήρθε και η στιγμή να σταματήσουμε να κοροϊδεύουμε ένας τον άλλον, ακριβώς για να μπορέσουμε να εξελιχθούμε, και ο τρόπος, ξαναλέω, είναι να είμαστε ο αληθινός αυθεντικός εαυτός μας. Αυτή τη στιγμή το σύμπαν είναι σε μια φάση που το τιμάει αυτό. Που αν εμείς κάνουμε την προσπάθειά μας, θα μας ανταμείψει. Η μεγαλύτερη δύναμη της δημιουργίας, οποιασδήποτε δημιουργίας, οτιδήποτε και αν θέλουμε να δημιουργήσουμε στη ζωή μας, είναι η ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη για τα βήματα που έχουμε ήδη κάνει, ευγνωμοσύνη για την προσπάθεια που κάνουμε να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας και ευγνωμοσύνη επίσης για την πρόθεση και την προσπάθεια να εκφραστούμε πιο αυθεντικά στον κόσμο που ζούμε. Να σας υπενθυμίσω ότι δεν γεννηθήκατε για να υποφέρετε. Ούτε γεννηθήκατε για να κρύβεστε και να κρύβετε τις αρετές σας. Αυτή τη στιγμή μπορεί και βρισκόμαστε. Χτες το βράδυ ήμουν έτσι με μια παρέα φίλων και έλεγα, κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι όλη αυτή η έντονη παρουσία του νερού, και θέλω να μου πείτε και πώς πάει η άσκηση, βλέπουμε ότι δημιουργεί μια κίνηση και μετακίνηση στις ζωές όλων μας. Προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Κινούνται, ρέουν οι σχέσεις. Οι άνθρωποι αλλάζουν δουλειές. Άνθρωποι μετακομίζουν. Άνθρωποι μεταναστεύουν. Φεύγουν, πάνε, κινούνται. Υπάρχει μια κίνηση με όλη αυτή την ένταση και τη δύναμη που φέρνει το στοιχείο του νερού αυτή την εποχή. Βρισκόμαστε και στην εποχή του υδροχώου. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ έντονη η παρουσία του στοιχείου του νερού. Πολλοί άνθρωποι που μου μιλάνε, άνθρωποι που κλείνουν ιδιωτικές συνεδρίες και δουλεύουμε, γενικά τα μέλη της κοινότητας που έχουμε μια κοντινή επαφή, κάνουν αλλαγές ή θέλουν να κάνουν αλλαγές ή τους συμβαίνουν αλλαγές, και ξέρετε, όποιος δεν θέλει να μετακινηθεί, έρχεται και το σύμπαν και τον μετακινεί. Αυτή τη στιγμή λοιπόν μπορεί να αισθάνεστε και τρομακτικό το να κάνετε το επόμενο βήμα. Ή κάποιος θέλει να κάνει μια μεγάλη αλλαγή και λέει πώς να μ' ανοίξω το βήμα, αυτό το leap, ας πούμε, αυτό το άλμα, θα με φτάσει το βήμα μου να περάσω απέναντι. Εκεί είναι που χρειάζεται και πίστη και εκεί είναι και... άμα δεν πάρεις και κάποια ρίσκα στη ζωή σου, μέσα στη ζώνη άνεσης δεν γίνεται ποτέ τίποτα σπουδαίο. Αν πηδήξουμε μπροστά και κάνουμε το βήμα, η αλήθεια είναι ότι συνήθως το χέρι του σύμπαντος είναι εκεί για να σε πιάσει με κάποιο τρόπο. Εμείς από τον εγωισμό μας νομίζουμε ότι τι θα γίνει και νιώθουμε ανασφάλεια. Πάντα υπάρχει το χέρι του σύμπαντος για να μας βοηθήσει με κάποιο τρόπο. Απλά σήμερα είναι στιγμή να σας κάνω μια υπενθύμηση γι' αυτό. Γιατί ξέρω ότι γενικά υπάρχει κίνηση και ότι οι άνθρωποι είναι σε φάση που νιώθουν ότι θέλουν να κάνουν αλλαγές. Είναι στιγμή αλλαγών. Όλο αυτό το διάστημα. Έχει ξεκινήσει από το καλοκαίρι. Αλλά μην τις φοβάστε. Δηλαδή πάμε, έχει ο Θεός, λέει ο λαός. Πάμε και έχει. Οκ, θα έρθουν οι βοήθειες.
κάνε την κίνηση. Να είσαι ο αυθεντικός εαυτός σου. Αξίζει τον κόπο.